Και συγκεκριμένα στο νησί μας, στην ΚΟ, όλα τα έθιμα του 12ημέρου είναι πολύ έντονα. Εντύπωση όμως προκαλεί η γιορτή των Θεοφανίων, όπου και τελειώνει το 12ημέρο. Τα παιδιά την παραμονή των Θεοφανίων, όπως και την παραμονή των Χριστουγέννων και την παραμονή της Πρωτοχρονιάς, γυρίζουν από σπίτι σε σπίτι και λένε τα κάλαντα. Το απόγευμα της ίδιας ημέρας αρχίζει η προετοιμασία για τους μαρμαρίτες. Είναι ένα είδος τηγανίτας. Από το πρωί ανάβουν φωτιά κάτω από ένα μάρμαρο και το βράδυ συγκεντρώνουν οι νοικοκυρές γύρω από τις λεκάνες γεμάτες φτιαγμένες με προζύμι και αρχίζουν να τους ψήνουν ρίχνοντας κουταλιές χειρού επάνω στο πυρωμένο μάρμαρο. Την επομένη τους βουτάνε σε ελαφρά χτυπημένο αυγό, τους τηγανίζουν με βούτυρο ή λίμα, τους περιχύνουν με πεκρινέζι και τους πασπαλίζουν με κανέλα. Έτσι τελειώνει γλυκά το 12ημέρο στην ΚΟ. Γιατί αυτό? Για να χορέψουν κάτι άλλο.